Μία. Θυμάσαι εκείνο το στριγκάκι το κόκκινο που μου είχε δανείσει κάποτε? Δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Ναι. Ξέρεις, το έδωσα στο Ρόκο. Ελπίζω να μην ευρίασες. Όχι, εντάξει, μην ανησυχείς, Φέλη. Δεν ευριάζω εγώ με κάτι τέτοια. Αχ, ωραία, χαίρομαι, αλλά φοβάμαι μην το δει η Βίκο. Και ξέρεις τι θα γίνει? Άμα το δει η Βίκο θα νομίζει ότι ο Ρόκο είναι αδερφή και θα τα χαλάσουνε. Οπότε θα έχουμε πρόβλημα. Έχεις δίκιο. Πρέπει να το πάρουμε. Έτσι νομίζω κι εγώ. Πρέπει να βρεθεί μια λύση. Αν είναι δυνατόν, θα χωρίσουν για κάτι τέτοιο. Δεν το πιστεύω. Ναι. Λοιπόν, σκέφτομαι να πάω να το πάρω στα κρυφά. Δεν θα με πάρει χαμπάρι, νομίζω. Εσύ τι λες? Ναι, είναι καταπληκτικό. Έτσι λέω κι εγώ. Πάμε να το πάρουμε. Μία. Θυμάσαι εκείνο το στριγκάκι το κόκκινο που μου είχε δανείσει